Η χαμένη καριάτιδα της Ελευσίνας και η μυστηριώδης ιστορία της. Η χαμένη καριάτιδα της Ελευσίνας αποτελεί ένα από τα πιο ενιγματικά αρχαιολογικά ευρήματα που έπεσαν θύματα λαιλασίας. Το 1801 εκλάπη από τον κληρικό Έντουαρντ Κλάρκ και μεταφέρθηκε στη Μεγάλη Βρετανία, όπου μέχρι σήμερα βρίσκεται στο Μουσείο Φιτσβίλιαμ. Το πρόσωπο της καριάτιδα εμφανίζεται βανδαλισμένο, ωστόσο παραμένει άγνωστο το πότε, από ποιον και για ποιο λόγο έγινε αυτό. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι τα χαρακτηριστικά της είχαν ήδη χαθεί αιώνες πριν την κλοπή της. Σύμφωνα με διάφορες πηγές, οι δύο καριάτιδες της Ελευσίνας, αν και παρουσιάζουν ιέρειες της θεάς Δήμητρας, ίσως απεικονίζουν στην πραγματικότητα τις κόρες του άπιου Πλάβδιου Πούλοχε. Ο τελευταίος, το 54 μετά Χριστόν ως Ρωμαίος ύπατος στην Ελευσίνα, φέρεται να έδωσε την εντολή να κατασκευαστούν αγάλματα κατά το ομοίωμα των κορών του. Αν η υπόθεση αυτή ευσταθεί, τότε η ανακάλυψη ενός πορτρέτου των κοριτσιών του άπιου θα μας έδινε για πρώτη φορά την ευκαιρία να δούμε πως πραγματικά ήταν το πρόσωπο της βανδαλισμένης καριάτιδα. Παρά την εκτεταμένη έρευνα, δεν έχει βρεθεί μέχρι σήμερα κανένα έργο τέχνης ή νόμισμα που να φέρει το πρόσωπο της κόρης του άπιου, αν και υπήρξε η πρώτη σύζυγος του Βρούτου, του ανθρώπου που δολοφόνησε τον Ιούλιο Καίσαρα. Η έρευνα συνεχίζεται με την ελπίδα ότι κάποτε θα έρθει στο φως περισσότερη γνώση για αυτή την ενιγματική μορφή της αρχαιότητας. Έρευνα επιμέλεια Διονύσης Αντωνόπουλος.